Σήμερα βγάλαμε τα 12 σπίνα του Νιμπωριού. Από ό,τι βλέπετε, άμα δείτε τώρα, θα δείτε από εκεί πίσω ένα και από εκεί άλλο ένα. Και άμα δείτε λίγο αυτό μπροστά, έχει εδώ άλλα δύο και εδώ άλλα δύο. Και τα σπήλαια έχει εδώ άλλα. Πατάω κόκκαρα κατσίκας τώρα. Δύο και δυο και εδώ περισσότερο πίσω. Και εδώ είχε έξοδο. Και εδώ ερχόντουσαν όταν είχε πόλεμο. Τα κόκκαρα κατσίκας μου. Ναι, εδώ ερχόντουσαν όταν είχε πόλεμο. Και από ό,τι φαίνεται έχουν παγιδευτεί και πολλές κατσίκες και έχουν πεθάνει. Και από πίσω, άμα δείτε, είχαν ρίξει μια οβίδα και έχει σπάσει όλο το ταβάνι. Αυτό το μέρος παίζει να είναι... Είμαστε Νιμπωριό Σύμιες και παίζει να χωράει κάπου στα